Σε τι φάση βρίσκεται η Βάλια Χατζηθεοδόρου? Όλα καλά, όλα καλά. Έχεις ενταχθεί με το κλίμα, με τους συνεργάτες σου? Ναι, προσπαθώ, εντάξει, ξέρεις, κάθε φορά και καλύτερα. Να δούμε αλλαγές, προσθήκες. Α, δεν ξέρω κάτι τέτοιο. Ακούγεται η προσθήκη του Κωνσταντίνου Βασάλ. Δεν τα ξέρω αυτά, παιδιά. Πρέπει στα να πάω μέσα. Λίγο πιο ενημερωτικά. Ναι. Πώς το χειρίζεσαι εσύ? Που είναι λίγο ένα δύσκολο κομμάτι τώρα με την επικαιρότητα. Προφανώς και είναι δύσκολο, αλλά νομίζω ότι η επικαιρότητα είναι ένα κομμάτι που μας αφορά όλους με έναν τρόπο. Να ξεκινήσουμε από την Βάλια. Δεν έχει καμία σχέση με την εκπομπή του. Πάλι δεν ξέρει Βάλια τίποτα. Πάλι δεν ξέρει Βάλια τίποτα. Και την προηγούμενη φορά δεν ήξερε να μας πει κάτι. Είναι ένα κορίτσι που τώρα προστέθηκε σε μια ήδη υπάρχουσα ομάδα. Δεν θέλει να πάρει το βάρος των αποκαλύψεων προφανώς. Μπορεί και να μην ξέρει, παιδιά. Πολύ πιθανό. Είναι φίλη με τον Κωνσταντίνο. Φαντάζομαι ούτε εσείς ούτε δεν είναι Καραγιάννη που συζητάνε με όλους. Άντε με τον Παύλο, καταλαβαίνετε εννοώ. Έχει μια άλλη υπόσταση, έχει υπάρξει αρχιτάκτης, είναι φίλος της Σύζης, έχει λιωσπάρος. Άσχετα από την παρέα, ορίστε. Δεν θα τις έχει πει δηλαδή πέντε πράγματα, δεν θα έχουν συζητήσει με τον Κωνσταντίνο Βασάλο? Γι' αυτό λέω, εγώ μόνο αυτό λέω. Α, η ίδια να το ξέρει από τον Κωνσταντίνο, όχι από την εκπομπή. Όχι. Συνήθως ο κερατάς τα μαθαίνει τελευταίος. Αλέξανδρε. Λοιπόν, ο Κωνσταντίνος Βασάλος φέτος μόνο έχει βρεθεί ήδη δύο φορές στο πάνελ της εκπομπής Χαμογέλα και Πάλι. Από εκεί και πέρα θεωρώ ότι είναι εδώ και μερικές μέρες, περίπου μία εβδομάδα, 10 μέρες, που ακούγεται πάρα πολύ ότι θα προστεθεί σε αυτήν την ομάδα. Εγώ αυτό που ξέρω από το τηλεοπτικό ρεπορτάζ είναι ότι έχουν γίνει κάποιες συναντήσεις και θα γίνουν και άλλες τις επόμενες μέρες, ώστε να βρεθεί μία χρυσή τομή, είτε για την εκπομπή. Ισχύει ένα ραντεβού την Τρίτη που έχω ακούσει? Σωστά. Ναι, είπαμε τις επόμενες μέρες. Ότι. Δηλαδή σε λίγες ώρες. Την Τρίτη στις 5 η ώρα. Όχι, 5 η ώρα. Το λέω έτσι με την έννοια. Εντάξει, δεν θέλαμε να είμαστε πιο συγκεκριμένοι, αλλά νομίζω ότι θα αφορά και την εκπομπή της Ίσης. Καλά, ευχάριστο είναι αυτό. Ναι, ναι. Παρά έχουμε. Εντάξει. Και την εκπομπή της Ίσης. Και κάποια άλλα project. Που το θέλουν, φαντάζομαι, πολύ. Θα εξαρτηθεί, απλά αυτό θα εξαρτηθεί από πολλούς παράγοντες ή καλύτερα να πω από άλλους παράγοντες και όχι μόνο αν το θέλει η Ίση. Ή ο Κωνσταντίνος. Είναι μπατζετικοί οι παράγοντες, γιατί παλιότερα είχαμε πει για τον Δημήτρη Αλεξάνδρου ότι λόγω μπατζετ απομακρύνθηκε από την εκπομπή. Γιατί ήθελα να χρησιμοποιηθεί κάπου αλλού. Ναι, ναι, αυτό εάν λέω. Άρα τώρα είναι. Οι παρουσιάστρια αισθάνεται πολύ άνετα με τον Κωνσταντίνο. Θα πληρωθεί. Και έχουν μία αυτή. Θα πληρωθεί. Ναι, είχε ακουστεί ότι ήταν το μπατζετ της εκπομπής που δεν επέτρεπε να είναι ο Δημήτρης Αλεξάνδρου. Δεν αφορά το μπατζετ. Δεν αφορά το μπατζετ. Επίσης, να σας υπενθυμίσω ότι ο Κωνσταντίνος Βασάλος είχε πει ότι σε αυτή την εκπομπή δεν πολύ έχει και θέση, γιατί με τα κοινωνικά θέματα και τα υπόλοιπα δεν έχει να προσφέρει και κάτι στο σχόλιο του. Και θεωρώ ότι η εκπομπή της Ίσης δεν χωλένει κάπου. Καλά, ούτε η Βάλια θα έπρεπε να είναι. Όχι, γιατί ο Βασάλος θα ασχοληθεί παιδιά με την επικαιρότητα τώρα και θέλεις όμως και λίγο ένα πικάντικο, έναν αέρα. Πάντως, αναλογικά και πέρσι υπήρχαν δύο άτομα που πρεσβεύουν, συσσαγωγικά πάντα πρεσβεύουν, την ψυχαγωγία, δηλαδή η Ελένη Βουλγαράκη και... Αυτό. Κόλλησα τώρα. Ο Δημήτρης Αλεξάνδρου. Ενώ τώρα έχουμε μόνο τη Βάλια Χατζηθεοδόρου. Γιατί ο Παύλος τι είναι, δεν είναι άνθρωπος της ψυχαγωγίας ο Παύλος? Όχι, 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 είναι, αλλά στηρίζει. Έχει και κοινωνική τοποθέτηση. Όπως και ο Νίκος Συρίγος. Άλλο αν έχει, αλλά λέμε ότι το προφίλ του Παύλου. Ναι, είναι, μπορεί να στηρίξει, αλλά το προφίλ του Παύλου είναι. Ψυχαγωγικό. Όπως το προφίλ του Νίκου. Δεν είναι φουλ ενημερωτικό. Απλώς ο Παύλος Σταματόπουλος είναι δημοσιογράφος. Έχει, χρόνια, έχει εμπειρία. Ναι, μπορεί να κάνει και τα δύο. Ο Βασάλος μου ή η Βάλια δεν είναι. Νομίζω ότι τους παίρνει σε μια εκπομπή για να υποστηρίξουν την επικαιρότητα. Όχι, και αλλά... τα κοινωνικά θέματα. Θέλουν οι άνθρωποι. Το θέλουν. Όχι, και... αλλά είναι η Σύση, ο Παύλος και η Βάλια που είναι φουλ ψυχαγωγική. Η Σύση, ο Παύλος και η Βάλια είναι φουλ ψυχαγωγική, αλλά κάνουν μια εκπομπή γιατί δεν το ξέρω. Να στο λύσω. Ναι, το ξέρω. Λύσω, το ξέρω. Να το λύσω. Είναι μια εκπομπή που ασχολείται και με τα κοινωνικά θέματα, της επικαιρότητας, ακόμα και πολιτική αν προκύψει, αλλά δεν χάνει ποτέ το χαρακτήρα της ψυχαγωγίας, εξαρτάται τι συμβαίνει. Ωραία. Εγώ έτσι την αφουγκράζομαι. Θα κάνει και τη μαγειρική της. Θα κάνει και τις συνεντεύξεις της. Εσύ αυτό το λες σαν τηλεθεατής. Αλλά θέλουν μέσα σε όλα αυτά να υπάρχουν και κάποιες ανάσες. Πιο light, πιο παρέας, τις οποίες τις έδινε ο Βασάλος λόγω σχέσης που είχε. Και η Βουλγαράκη παλιά. Και η Βάλια τώρα, κατάλαβες. Απλά το κάνουνε με άλλο είναι τρόπο, για το, για... Πώς μου το είπε. Το κατανοώ. Για είναι για το Παλμό, ρε παιδί μου, μιας εκπομπής. Εντάξει. Ναι, για το παρέα, λίγο για το παρέα. Κάνουν ένα καλό στην εκπομπή, γιατί μεγάλο κομμάτι της είναι ενημερωτικό και μάλιστα με σκληρά ενημερωτικά θέματα. Και κοινωνικό, αλλά δεν παίρνουν πάνω τους το ρεπορτάζ. Πάντα φιλοξενούν πάρα καλά, πολύ καλά. Καλά, δεν καλούς... είναι ο Μάνησης όμως.
Πάντως, στον χρόνο που τρώει την εκπομπή του, μιλάμε για σκληρό κοινωνικό ρεπορτάζ. Κάνουν σκληρό έγκλημα. Διατηρεί ένα ψυχαγωγικό χαρακτήρα και μόνο με αυτή την παρουσιάστρια. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Δεν είναι ομάδα. Προφανώς. Προφανώς δεν είναι. Αλλά εσείς που τα κάνει και τα δύο θεωρητικά. Εγώ ψυχαγωγία και infotainment. Μονοπολεί και βγάζει και δεν παίρνουν πάνω του το ρεπορτάζ. Πάντα βγάζουν έμπειρους συνεργάτες από το Μέγκα και παίρνουν αυτοί πάνω του το ρεπορτάζ και μένουν στο σχόλιο. Που οι περισσότεροι το έχουν. Που είναι στην εκπομπή. Να περάσουμε, να τους και ο Παύλος.